Ο καιρός είναι χάλια σήμερα, είναι μουντός και έχει παγωνιά, οπότε είναι Κυριακή και είναι κρίμα να μείνουμε στο σπίτι πάλι και να δούμε τηλεόραση όλη μέρα. Οπότε η επόμενη καλύτερη κίνηση είναι να πάμε να κάνουμε κάτι μέσα σε εσωτερικό χώρο. Οπότε Αλεξάνδρα μου, λες να πάμε ένα μουσείο? Βεβαίως, γιατί όχι. Φύγαμε! Αφού έχεις το μικρόφωνο μπορώ να απομακρυνθώ. Βεβαίως, μπορείς να πας όπου θες. Του λες Αλεξάνδρα, μουσείο θέλαμε, είπαμε ο καιρός χάλια θα είναι, αλλά τελικά ο καιρός είναι καλός. Βέβαια έχει -3, είπαμε να πάμε στο κρατικό μουσείο της Βιτεμβέργης. Είναι το ιστορικό μουσείο, βέβαια έχει πάρα πολλές εκθέσεις μέσα και θα δούμε τι θα πρωτοπρολάβουμε να δούμε ή τι μας ενδιαφέρει να δούμε. Μουσείο είναι από εδώ. Βρισκόμαστε στο Schillerplatz. Πίσω σου ακριβώς είναι ένα άλλο ωραίο κτίριο που θα δούμε, θα το εξερευνήσουμε ίσως μετά. Και θα πάμε μετά να φάμε. Απέναντι έχει ένα ακόμα μουσείο με τα μουσικά όργανα και αν προλάβουμε μακάρι να μπορέσουμε να το επισκεφθούμε. Είναι Κυριακή πρωί και έχει τόση ωραία ησυχία. Ο κόσμος δεν πολύ κυκλοφορεί. Οπότε είναι ό,τι πρέπει για να κάνουμε εμείς τη βόλτα μας. Πάμε. Πάμε στη ζεστούρα. Κρύο. Ναι. Τέλεια. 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 Frage, dürfen wir Video und Fotos machen im Museum? Sie können Fotos machen, aber ohne Blitz. Aber Video nicht. Nein. Mit Smartphone, Video, Kurzvideo. Δεν μας αφήσανε να τραβήξουμε βίντεο εκεί μέσα, απαγορεύεται λέει, μόνο φωτογραφίες. Και φάγαμε 3 ώρες εκεί μέσα, γύρω, δωμάτιο, δωματιάκι. Όροφο. Ναι, παρόλα αυτά ήταν πάρα πολύ ωραία. Στον τελευταίο όροφο είχε παιδική έκθεση για τη μικρή μαγισούλα. Στο υπόγειο είχε την έκθεση για υλικών από το Millennia που λέει από την αρχαιότητα μέχρι το 19ο αιώνα. Συλλογή του Ερνέστο Βόλφ. Ήταν λίγο χάσιμο χρόνο. Θα προτιμούσα σε αυτό το χρόνο να είχαμε πάει σε μια άλλη έκθεση στο ίδιο κτίριο που δεν ξέραμε ότι κλείνει επίσης 1 η ώρα και στεναχωρέθηκα πολύ που δεν μπήκαμε και το έχω αναφέρει σήμερα. Ήσαμε 5 φορές και αντικόνητα με πνίξει που θα το ξαναφέρω, αλλά ναι, δεν είδαμε τα ρολόγια και ήθελα να δω τα ρολόγια. Δες ένα ρολόι. Στο ισόγειο που θέλαμε να πιούμε καφέ γινόταν ο παζουρλισμός της παιδικής χαράς και του παιδικού σταθμού. Οπότε δεν μπορούσαμε να κάτσουμε ησυχία να απολαύσουμε ένα καφέ, ενώ είναι πανέμορφο το lounge εκεί, πολύ ωραίο. Πήγαμε στο δεύτερο όροφο που έχει τα Legendary Masterpieces, δηλαδή... Πώς το λέτε εσείς εκεί? Ναι, είσαι εξάρτητα πώς το λέμε εμείς εδώ. Τέλος πάντων, είχε πολύ ωραία έργα τέχνης, πλούτη, χρυσάφια, διαμάντια, ρουμπίνια, ζαφύρια, όλα τα καλά του κόσμου. Δεν είχε μόνο αυτά, είχε και καθημερινά σκεύη, είχε και... Είχε απ' όλα. Ήταν 80.000 χρόνια ευρωπαϊκής πολιτισμικής ιστορίας. Είχε πολλά πράγματα. Μέχρι και αρχαίο κρανίο ταύρου, τεράστιο. Πολύ ωραίο. Μέχρι που φτάσαμε μετά στο τέτοιο, στον τελευταίο βασιλιά ας πούμε. Τέλος πάντων, μετά κατεβήκαμε στον πρώτο που άνοιγε 1 η ώρα. Εκείνη η έκθεση δεν ήταν πολύ μεγάλη. Όχι, εκείνο ήταν το A Wealth of Treasures. Η πρώτη έκθεση που είδαμε στο υπόγειο.
Και η τελευταία έκθεση που είδαμε στον πρώτο όροφο ήταν πολύ μικρές εκθέσεις, δεν σε έπαιρνε πάνω από μισή ώρα να χρειαζόταν να ασχοληθείς και να δεις κάτι το extraordinaire, ας πούμε. Ναι. Στο δεύτερο όροφο ήταν πάρα πολύ μεγάλη η συλλογή. Ναι, και ήταν και πολύ διακλαδωμένα τα δωμάτια, δηλαδή πήγαινες από το ένα στο άλλο και γύρω γύρω και... Παρόλα αυτά, το μουσείο ήταν πάρα πολύ ωραίο, πολύ μοντέρνο. Ναι, ήταν πολύ περιποιημένο, πολύ καθαρό. Προσεγμένο. Αξίζει να αφιερώσεις χρόνο να πας μια φορά να το δεις. Έτσι μια μέρα όπως η σημερινή, που παρόλο που εμείς ξεκινήσαμε με χάλια καιρό, είπαμε ο καιρός είναι χάλια, ήταν μια ηλιόλουστη μέρα τελικά. Όλη μέρα, βέβαια. Και αφού περπατήσαμε, μας άνοιξε η όρεξη. Οπότε πήγαμε δίπλα ακριβώς, είχε ένα υπέροχο μαγαζί, που δεν ξέραμε ότι είναι υπέροχο το μαγαζί. Απλά ξέραμε ότι είναι. Καλή όρεξη, Αντιγόνη. Τι έχετε να δηλώσετε, κυρία Αντιγόνη? Δώστε μου. Πολύ. Ναι, αξίζει που ήρθαμε. Αξίζω. Αξίζεις? Αξίζω. Αξίζω κι εγώ. Ωραία. Το φαγητό ήταν πάρα πολύ ωραίο, βέβαια λίγο τσιμπημένο. Ναι. Έως πολύ τσιμπημένο θα έλεγα για το συγκεκριμένο μαγαζί και για τις ποσότητες που βάλανε, αλλά εντάξει. Παρ' όλα αυτά το καταευχαριστηθήκαμε. Άντε, για μας. Αντιγόνη. Δεν μας αφήσαν στο άλλο μουσείο. Ναι, αλλά εδώ μας αφήνουν. Έλα, θα παίξουμε μουσική. Πήγαμε σε ένα μουσείο που εγώ ξεφάντωσα. Γιατί ήταν μουσείο μουσικής. Δεν ξεφάντωσε γιατί ήταν μουσείο μουσικής. Καλά, ήταν και λίγο παιδική χαρά. Έτσι ξεφάντωσε γιατί είχε μουσικά όργανα που μπορούσε να δοκιμάσεις. Εννοείται. Έχεις ξαναπαίξει εσύ πριόνι? Όχι, αλλά σήμερα έπαιξα. Γιατί εσύ έχεις ξαναπαίξει μουσική σε σάκο του box? Την ένατη του Μπετόβεν? Το πριόνι φροντιζάει. Πρέπει να το λυγίσεις λίγο. Okay. Κιθάρα ξέρουμε. Το 13 είναι αυτό. Αντιγόνη, στο στοιχείο σου. Ήταν πάρα πολύ ωραίο. Δεν ήταν πολύ μεγάλο. Είχε ένα σκασμό κλαπατζίμπανα. Κύμβαλα είχε πολλά και πιάνα. Ναι. Που τι να τα κάνεις που τα έχεις, αφού όλα τα καταργήσανε για να κρατήσουν ένα πιάνο μόνο στο τέλος. Τόσες εφευρέσεις και αυτά. Ναι. Απλά βλέπεις ότι μπορείς από πολλά πράγματα να παράγεις μουσική. Χτύπα μία αντιρετσίνα. Είδες η ρετσίνα τι... Μα η πλάκα είναι ότι είχε τόσα φανταστικά μουσικά όργανα που δεν είναι τόσο παλιά. Δηλαδή τώρα ένα τύπου synthesizer κύμβαλο του 1930 με 158 πλήκτρα δεν είναι τόσο απαρχαιωμένο και θα μπορούσε ακόμα και σήμερα να χρησιμοποιείται. Με υπέροχο ήχο. Ναι, τα λένε synthesizers. Ναι, γιατί να μην είναι με φυσικό ήχο, γιατί πρέπει να παίρνει ρεύμα Sony και ντε. Οικολογία το λένε. Δεν το λένε οικολογία, Αλεξάνδρα, εξέλιξη το λένε. Ναι ρε παιδί μου, αλλά όπως είπες και εσύ υπάρχουν πολλά που δεν τα είδαμε ποτέ, δεν τα ακούσαμε ποτέ και δεν είναι τόσο παλιά, δεν είναι του 1520. Να, ήξερες εσύ ότι υπήρχε
φλογέρα με χορδί ή πιάνο με άρπα ή... Ήτανε τόσο πολλοί συνδυασμοί. Εγώ δεν το περίμενα. Το ωραίο ήταν που στα περισσότερα μουσικά όργανα είχες ακουστικό μαζί σου, δίνανε ακουστικό και μπορούσε να πατήσει τον κωδικό και άκουγες τον ήχο του κάθε μουσικού οργάνου. Αυτό ήταν πάρα πολύ ωραίο. Εκτός από το διαδραστικό που είχε να δοκιμάσεις 2-3 όργανα και που είναι πιο πολύ για τα παιδάκια. Για τα παιδάκια. Ναι, γι' αυτό εδώ το παιδάκι. Ναι. Γυρίσαμε από τα μουσεία και από το κέντρο της Στουτγκάρδης. Ξεκίνησα εγώ ως VfB με... Μπορούσια Mönchengladbach. Ωραία, με αυτούς. Στα πρώτα 30 δευτερόλεπτα φάγαμε το γκολάκι μας, έτσι να γουστάρουμε. Και τώρα θα συνεχίσουμε να βλέπουμε τον αγώνα απογοητευμένες. Ευχαριστώ. Καλά, ναι, τώρα περιμένουμε να δω γιατί δεν το μέτρησαν ακόμα. Όχι ότι θα αλλάξει κάτι, αν δεν βάλουμε εμείς. Αχ, τα ματάκια μας πόνεσαν τα ματάκια μας. Εντάξει, δεν μπορούμε να τα έχουμε όλα σε αυτή τη ζωή. Σου λείψαμε, παππούλη. Η κυρία. Πήγαμε μετά και τη βολτίτσα τα παιδάκια να κάνουν τις βρωμοδουλειές τους. Αυτή ήταν η Κυριακή μας. Γεμάτη. Και αναμένουμε για το επόμενο Σαββατοκύριακο. Για να δούμε τι θα σκαρφιστούμε. Στην επόμενη περιπέτεια.